Φεύγω από τη Μακρινίτσα και πάω στο χιονοδρομικό κέντρο, στα Χάνια. Μου είπανε ότι έχει χιόνι. Από τις τελευταίες χιονοπτώσεις έχει κρατήσει και θέλω να σας το δείξω και να το δω και εγώ φυσικά. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back, eyes on the freeway. Πηγαίνω προς το χιονοδρομικό κέντρο, στα Χάνια. Βρίσκομαι σε υψόμετρο 1100 μέτρα. Το χιόνι αρχίζει να φαίνεται σιγά σιγά. Το χιονοδρομικό κέντρο Πηλίου Αγριόλευκες απέχει 2 χιλιόμετρα από τον οικισμό το Χανίο και 8 χιλιόμετρα από το οικισμό του Αγίου Λαβρεντίου, 27 χιλιόμετρα από το Βόλο. Η πρόσβαση στο χιονοδρομικό κέντρο εξασφαλίζεται από το Εθνικό Δίκτυο Βόλος Αγοράς. Υπάρχει και συγκοινωνία μέσω κτέλ Μαγνησίας από το Βόλο μέχρι τα Χάνια 2 φορές την ημέρα. Είμαι στο χιονοδρομικό, εδώ στα Χάνια. Ο δρόμος είναι πάρα πολύ καλός. 15 με 20 λεπτά είναι περίπου από Πορταριά και Μακρινίτσα. Πίσω μου είναι ο χάρτης. Υπάρχει και εξοπλισμό. Αν δεν έχετε μπορείτε να ενοικιάσετε. Οι τιμές είναι λογικές. Πάρκινγκ υπάρχει. 1-2. Εάν θέλετε να ανέβετε στο πρώτο σαλέ, δυστυχώς είναι με τα πόδια. Είναι ένα δεκάλεπτο. Αν θες να πάρεις το τελεφερίκ για να ανέβεις προς τα πάνω, να κάνεις σκι, θα πρέπει να κατέβεις με τα σκι σου σε αυτή εδώ τη πίστα που βλέπετε. Πάμε να ανέβουμε μέχρι το πρώτο σαλέ, να δούμε πώς είναι. Το χιονοδρομικό κέντρο Πηλίου αναπτύσσεται στο όρος Πήλιο, σε υψόμετρο 1471 μέτρων. Υψόμετρο το οποίο είναι εξαιρετικά χαμηλό για χιονοδρομικό κέντρο, προσδίδοντάς του ιδιαιτερότητες στη χιονόπτωση, σε συνδυασμό με τη μορφολογία του εδάφους και το κλίμα. Δημιουργήθηκε με πρωτοβουλία του Ελληνικού Ρηβατικού Συλλόγου Βόλου το 1967, οπότε και λειτουργήσε ο πρώτος εναέριος αναβατήρας. Υπάρχουν 5 χιονοδρομικοί διάδρομοι συνολικού μήκους 15 χιλιόμετρων, 4 κύριες πίστες για σκι καταβάσεων, εγκεκριμένες από την Διεθνή Ομοσπονδία Χιονοδρομίας FIS και μία πίστα δρόμων αντοχής Landlauf μήκους 5 χιλιόμετρων με μία διαδρομή σε ένα περιβάλλον από οξείες, αγριόλευκες, καστανιές και θέα στο Αιγαίο. Έχω ανέβει στο πρώτο σαλέ, στην πρώτη βάση. Εδώ είναι η πίστα για τους αρχάριους. Όπως βλέπετε τα πιατάκια περνάνε από δίπλα. Μπορώ να πω ότι είναι ικανοποιητικά. Τιμές εδώ για τους αρχάριους είναι 5 ευρώ για όλη μέρα. Το τελεφερίκ που πρέπει να κατέβεις κάτω για τις άλλες πίστες είναι κατιστό. Αν δεν κάνω λάθος είναι διπλό. Έχει 12 ευρώ.
την ημέρα. Πιστεύω ότι είναι καλά. Το πρώτο σαλέ βρίσκεται στα 1400 μέτρα. Μπορείτε να απολαύσετε καφέ, κάποιο σάντουιτς. Επίσης το χιονοδρομικό κέντρο εδώ στα Χάνια, στο Πήλιο, είναι το μοναδικό χιονοδρομικό που μπορείς στις καλές ημέρες να δεις τη θάλασσα και από την άλλη μεριά το Πήλιο ολόκληρο. Απλά καταπληκτικά. Πάω εδώ στο σαλέ να καθίσω να πιω ένα καφεδάκι και να δω τη θέα από ψηλά. Εδώ του σαλέ ζεστό. Γεια σας, ένα καφεδάκι να μου φτιάξετε. Βέβαια. Παρέχονται αρκετές ευκολίες για τους επισκέπτες του χιονοδρομικού κέντρου, όπως αναψυκτήριο, εστιατόριο, δυνατότητα ενοικιάσεων και πωλήσεων εξοπλισμού χιονοδρομίας, όπως σκι και snowboard. Λειτουργεί επίσης σχολή εκπαίδευσης σκι και snowboard με ειδικά τμήματα για παιδιά 3 χρονών και άνω, με εκπαιδευμένο προσωπικό. Φεύγω από το χιονοδρομικό κέντρο γιατί έχουμε να δούμε και άλλα πράγματα. Πάμε! Έχει περπάτημα. Δυστυχώς. Πέρα και ένα καφεδάκι για το δρόμο. Αφήνω πίσω μου το κατάλευκο περιβάλλον το χιονοδρομικό και συντονίζομαι με το παλμό των στροφών πριν βυθιστώ στις σκιές του πιο πυκνού δάσους οξιάς στο Ανατολικό Πήλιο.
Έχει ομίχλη. Θέλει προσοχή. Χειμώνας είναι. Το Ανατολικό Πήλιο αποτελεί την πιο απομονωμένη ενότητα του Πηλίου και ταυτόχρονα την πιο άγρια και αυθεντική. Οι δύο μεγάλοι οικισμοί του, η Ζαγορά και η Τσαγαράδα, αποτελούν τοπικές κομμόπολεις, ενώ γύρω από το καθένα αρθρώνονται μια δεκάδα μικρότερα αλλά ολοζώντανα χωριά. Ταξιδεύοντας στο Ανατολικό Πήλιο, συναντώ το χωριό Μακρύ Ράχη. Η ονομασία του χωριού δόθηκε από τους κατοίκους της επειδή είναι χτισμένο στη μοναδική μακριά ράχη ενός λόφου του Πηλίου, σε 250 μέτρα υψόμετρο. Πολλοί το αναφέρουν ως γκαρδενοχώρη, μιας και η γκαρδένια ήταν το πρώτο λουλούδι που έφερε οικονομική ανάπτυξη στο χωριό και συνεχίζει να είναι πρώτος στις προτιμήσεις λόγω της ομορφιάς του και του υπέροχου αρώματός του. Η Μακρύ Ράχη απέχει μόλις 45 χιλιόμετρα από την πόλη του Βόλου και αποτελεί έναν μοναδικό προορισμό για διακοπές καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, καθώς συνδυάζει βουνό και θάλασσα. 20 χιλιόμετρα από το χιονοδρομικό κέντρο Αγριόλευκες, 3 χιλιόμετρα από τις παραλίες Αγία Σαράντα και Χορευτό. Σε αυτό λοιπόν το καταπράσινο και δροσερό χωριό της βορειοανατολικής πλευράς του βουνό των Κεντάβρων συναντιούνται η φύση με την παράδοση. Στην περιοχή του Ανατολικού Πηλίου δεν εντοπίζονται ποτάμια, καθώς δεν υπάρχει ο απαραίτητος χώρος για την ανάπτυξή τους. Ανταυτού, το επιφανειακό υδρογραφικό δίκτυο περιλαμβάνει πολλούς χυμάρους και ρέματα, τα οποία μετά από σχετικά σύντομες διαδρομές εκβάλλουν στο Παγασιτικό ή στο Αιγαίο. Το χωριό Τσαγαράδα είναι από τα πιο ενταγμένα στο φυσικό περιβάλλον χωριά στην Ελλάδα. Δεν μοιάζει όμως ακριβώς με χωριό. Ο οικισμός της Τσαγαράδας εκτείνεται σε μήκος περίπου 7 χιλιόμετρων και πλάτος αντίστοιχο μεγέθους, ενώ δεν έχει κεντρική πλατεία. Αυτό που συμβαίνει στην πραγματικότητα είναι ότι το πλούσιο δάσος από πλατάνια και καστανιές διακόπτεται από τις 4 συνοικίες που απαρτίζουν το χωριό. Έκανα μια στάση στο χωριό Τσαγαράδα. Πάρα πολύ βλάστηση, γενικώς έχει, ψηλά δέντρα, πάρα πολύ. Οι νοικίες οργανώθηκαν γύρω από 4 εκκλησίες, τον Άγιο Στέφανο, την Αγία Κυριακή, την Αγία Παρασκευή και τους Αγίους Ταξιάρχες. Παλιότερα η μεταξύ τους επικοινωνία γινόταν μέσω από δασικά μονοπάτια, τα οποία χρησιμοποιούνται και σήμερα, μαζί με το ασφαλτοστρωμένο δρόμο που μοιάζει με λαβύρινθο, την έξοδο του οποίου πρέπει να ανακαλύψεις προκειμένου να βρεθείς από το ένα σημείο στο άλλο. Έχω φτάσει στην πλατεία, έχει μια εκκλησία εδώ. Κάθε πλατεία μέσα στο χωριό έχει και τα πλατάνια της. Πιο φημισμένο είναι αυτό της Αγίας Παρασκευής. Γιατί ήρθα όμως σε αυτό το χωριό? Επειδή υπάρχει ένα μεγάλο δέντρο, για να το αγκαλιάσουν γύρω γύρω χρειάζονται 16 ανθρώποι. Πάμε να το δούμε. Wow, είναι τεράστιο. Τα κλαδιά του απλώνονται σε μήκος πολλών μέτρων, ενώ η ηλικία του υπολογίζεται στα 1000 με 1200 χρόνια. Πολλοί εικάζουν ότι είναι μεγαλύτερη, αφού οι ρίζες του χάνονται στη βάση της πλατείας, η οποία χτίστηκε σε μεταγενέστερο χρόνο γύρω από το πελώριο δέντρο. Από την πλατεία υπάρχουν φυσικές πηγές με 2 μαρμάρινες κρίνες. Όσοι γνωρίζουν την γύρω περιοχή λένε ότι ο πλάτανος οφείλει το μέγεθος και τη μακροζωία του στις φυσικές πηγές. Είναι τεράστιο το δέντρο. Κοιτάξτε πόσο είμαι εγώ, πόσο είναι το δέντρο. Απίστευτο. Δεν έχω ξαναδεί τόσο μεγάλο δέντρο ποτέ.
Χαρακτηριστικό της ανάπτυξης του πλατάνου είναι ότι το πλακόστρωτο της πλατείας κάθε περίπου 15 χρόνια ανακατασκευάζεται, καθώς οι πλάκες ανασηκώνονται σε πολλά σημεία και δημιουργούν πρόβλημα στους επισκέπτες. Ένας τείχος περίπου 4 μέτρα χτίστηκε πολλά χρόνια πριν, ώστε να χτιστεί η εκκλησία της Αγίας Παρασκευής και να φτιαχτεί η υπόλοιπη πλατεία. Κατ' επέκταση, ένα μεγάλο μέρος του κορμού βρίσκεται μπαζωμένο εδώ και πολλά χρόνια σε βάθος τουλάχιστον 4 μέτρων. Φεύγω από το χωριό Τσακαράδα. Το δέντρο όντως ήταν εντυπωσιακό. Τεράστιο! Αξίζει να κάνετε μια στάση. Φεύγω τώρα με κατεύθυνση Βυζίτσα. Μείνετε μαζί μου, σας έχω μια έκπληξη. Για να πάω στη Βυζίτσα διασχίζω ένα μικρό κομμάτι του Νότιου Πήλιο. Στη διαδρομή απολαμβάνω τη φύση και τη θάλασσα, την ανοιχτή αγκαλιά του παγασιτικού κόλπου, δεξιά και αριστερά συναντώ πινακίδες ή οικισμούς, παραλίες και χωριά. Το Νότιο Πήλιο με τις πανέμορφες παραλίες και τους γραφικούς οικισμούς όπως το Τρικέρι και όχι μόνο, ζωντανεύει κυρίως το καλοκαίρι και έχει το δικό του ιδιαίτερο χαρακτήρα. Η δροσιά του βουνού σμίγγει με την αλμύρα της θάλασσας. Λίγο έξω από το χωριό Μιλιές βρίσκεται η γέφυρα Ντεκήρικο, από όπου περνάει η σιδηροδρομική γραμμή Άνω Λεχόνια Μιλιές με το ξακουστό Μουτζούρι, το τρελικό τρενάκι του Πηλίου. Το τρενάκι του Πηλίου έχει την ιστορία του. Είναι η πιο γραφική σιδηροδρομική γραμμή στην Ελλάδα. Η μυθική διαδρομή του Μουτζούρι ξεκινά από το σταθμό του Άνω Λεχονιών και καταλήγει στις Μιλιές. Μία από τις πιο στενές σιδηροδρομικές γραμμές στον κόσμο, μόνο 60 εκατοστά. Φιλοξενεί τα 4 βαγόνια του Μουτζούρι, όπως λεγόταν κάποτε το τρενάκι του Πηλίου. Την επίβλεψη της κατασκευής του σιδηροδρομικού δικτύου είχε ο Ευαρίστο Ντεκήρικο, ο πατέρας του γνωστού ζωγράφου Τζόρτζιο Ντεκήρικο, που γεννήθηκε στο Βόλο. Από τα Άνω Λεχόνια μέχρι τις Μιλιές η διαδρομή είναι ορεινή, διασχίζοντας την κατάφυτες πλαγιές με την πυκνή βλάστηση από πλατάνια και πουρνάρια. Το υψόμετρο που βρίσκεται πια το τρενάκι είναι και το ιδανικό σημείο για την γεμάτη θέα προς το παγασιτικό. Και όσο η ταχύτητα των 20 χιλιόμετρων την ώρα που πιάνει ο Μουτζούρις βοηθάει την παράλληλη θέα στις χαράντρες, στις μικρές γκαλαρίες και στα γεφύρια. Η μοναδική στάση του τρένου γίνεται για μόλις 15 λεπτά στην Άνω Γκατζέα για να συνεχίσει ξεφυσώντας και λυκνίζοντας τα βαγόνια του για μια διαδρομή συνολικού μήκους 15 χιλιόμετρων και χρόνο 90 λεπτών. Ο σταθμός Μιλέων είναι και το τέρμα της διαδρομής. Έχω φτάσει Βυζίτσα, εξίσου πάρα πολύ όμορφο χωριό. Η Βυζίτσα διαθέτει τα πιο πολυφωτογραφημένα αρχοντικά, ένα μαγευτικό φυσικό τοπίο και μοναδικά καλντερίμια που διασχίζουν όλο το χωριό. Τα περισσότερα αρχοντικά είναι χτισμένα με ντόπια πέτρα και πλάκες. Ορατές είναι οι λιτοδομοί και οι ξυλοδυσίες. Διαθέτουν αυλές και μικρότερα παράσπιτα όπως φούρνο, σπίτι για τον επεστάτη και στάβλο. Τα κτίρια έχουν αρκετή απόσταση μεταξύ τους και σπάνια δημιουργούν συγκροτήματα.
Χαρακτηριστικό των κτηρίων είναι ότι η πρόσωψη είναι στο νότο, τα υπνοδωμάτια βρίσκονται στη βόρεια πλευρά και στη νότια οι χώρες στις οποίες η οικογένεια βρισκόταν κατά τη διάρκεια της ημέρας. Δεν είναι τυχαίο ότι η Βυζίτσα αποτελεί ένα ζωντανό μουσείο παραδοσιακής πηλαιορίτικης αρχιτεκτονικής. Γι' αυτό τη λένε οι κοσμοπολίτησα το πηλείο. Η Βυζίτσα γνωρίζει έντονη τουριστική ανάπτυξη με πλήθος παραδοσιακών ξενώνων, μικρών ξενοδοχείων και ενοικιαζόμενων δωματίων, ενώ διαθέτει πολύ καλές ταβέρνες και εστιατόρια με πηλαιορίτικη κουζίνα, καφέ και μπαρ. Το πανέμορφο χωριό με την υπέροχη φύση θα το βρει κάποιος ανάμεσα στις Μιλιές και τις Πινακάρτες, στα 500 μέτρα υψόμετρο και σε απόσταση μόλις 30 χιλιόμετρα από την πόλη του Βόλου. Πάω να συναντήσω οι Εσπερίδες, το αγροτικό συνεταιρισμό γυναικών Βυζίτσας. Φτιάχνουν πολλά προϊόντα τοπικά. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Τι ωραία πράγματα έχετε εδώ. Είστε καλά? Εγώ είμαι ο Βασίλης. Καλώς σας βρήκα. Να είστε καλά. Εσείς είστε εδώ? Ναι, είναι και τα κορίτσια. Είναι και τα κορίτσια. Πάρα πολύ ωραία. Γεια σας, καλησπέρα. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Μια χαρά, εσύ. Μια χαρά είμαι και εγώ. Άκουσα ότι φτιάχνετε πολύ ωραία πράγματα. Αληθεύει? Αληθεύει, αληθεύει. Περάστε να το περάσετε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Τι καλό φτιάχνετε? Θηρικάκι. Θηρικάκι. Εδώ της περιοχής, βέβαια. Το όνομα σας? Θοδόρη. Γεια σας κύριε Θοδωρά, εγώ είμαι ο Βασίλης. Χάρηκα. Πόσο καιρό ασχολείστε με το Το συνεταιρισμό? συνεταιρισμό μας τον ανοίξαμε το 2011. Είμαστε μια ομάδα γυναικών που ασχολούμασταν με τα αγροτικά Εδώ από το χωριό. από το Βυζίτσα. χωριό και είπαμε να αξιοποιήσουμε τα προϊόντα μας, να κάνουμε μια επεξεργασία των αγροτικών προϊόντων μας. Τι τέλεια. Μα δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από αυτό. Κεράσι, Ναι, ναι. σίκο, τα θηρίκια μας και όλα τα άλλα τα φρούτα που βγάζει η περιοχή. Πόσο τέλειο. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από αυτό. Εγώ βλέπω όμως και άλλα προϊόντα που έχετε εδώ. Μέλι, βλέπω κουλουράκια, όλα αυτά είναι του συνεταιρισμού. Όλα αυτά είναι του συνεταιρισμού. Εκτός το μέλι που είναι από παραγωγή που είναι από εδώ από το χωριό μας. Τέλεια. Θα μου δείξετε και εκεί, τι βράζει εκεί μέσα. Εκεί έχουμε Το πετρογάς. θηρικάκι. Θα μου δείξετε. Βεβαίως. Πάμε μέσα, να δούμε πώς παρασκευάζονται. Αυτό είναι κάστονο. Φαίνεται πάντως πεντανόστιμο. Εδώ είναι το θηρίκι. Αυτό είναι το θηρικάκι. Τα μιλαράκια. Το μιλεράκι. Έχει εδώ η περιοχή θηρικάκια. Βεβαίως. Είναι Μιλιές Βυζίτσα. Είναι μια καθηλαστού θηρίκι. Μάλιστα. Μην μου πείτε ότι είναι για μένα. Για σας ένα πολύ ωραίο θηρικάκι ζεστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάω να πάω το γλυκάκι μου. Να δω τι γεύση έχει αυτό το γλυκό. Από θηρίκι. Εδώ. Θεϊκό. Δεν έχω λόγια. Πάρα πολύ νόστιμο. Εάν έρθετε στη Βυζίτσα πρέπει να επισκεφτείτε το κατάστημα, παρασκευαστήριο, όπως θέλετε πείτε, συνεταιρισμός αγροτικός Εσπερίδες. Λοιπόν, πήγαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Πήραμε κάτι για το σπίτι. Γεια σας, γεια σας.
Πάω πλατεία να δω πως είναι. Ήρθαμε που ήρθαμε στη Λιζίτσα, να μην πάμε μέχρι την πλατεία. Έχει λίγη ανηφόρα. Από ανηφόρες άλλο τίποτα. Α, τι ωραίο αρχοντικό είναι αυτό. Τέλειο. Και άλλο μαγαζί. Μου κάνει εντύπωση όμως που δουλεύουν. Στα άλλα χωριά ήτανε κλειστά. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Αυτή είναι η πλατεία του χωριού. Ενδιαφέρον πολύ, όμορφο πολύ, διαφορετικό στυλ από τα άλλα χωριά. Έχει πιο πολύ άπλωμα εδώ. Είναι πιο βαθό, να το πω έτσι. Μια χαρά. Φεύγω από τη Βυζίτσα με γλυκές αναμνήσεις και συνεχίζω την εξερεύνηση στο Πήλιο. Η καλύτερη εποχή για να έρθετε στο Πήλιο εξαρτάται από εσάς. Στο Πήλιο η κάθε εποχή αναδεικνύει με διαφορετικό τρόπο τη μοναδική γοητεία της περιοχής. Δεν υπάρχει ιδανική στιγμή για να επισκεφτούμε την απίστευτη αυτή γωνιά της Ελλάδος, αφού κάθε εποχή έχει τα δικά της υπέρ και κατά. Οι φυσικές ομορφές που διαθέτει, όπως και το ήπιο κλίμα, μπορεί να σας καλοδειχτεί το μεγαλύτερο μέρος του έτους. Το Πήλιο κάθε εποχή διαθέτει και αποκαλύπτει ξεχωριστά τα τέλγητρά της, μαγεύοντας τον επισκέπτη.